Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Σας ευχαριστούμε για την εδώ σας παρουσία. Μετά την πρόσκληση την οποία απέφθηνε χθες στο γραφείο τύπου αναφορικά με την παρουσίαση του ιστορικού λευκόματος για τα 60 χρόνια αγώνων και ιστορίας του Απόλλωνα Λεμεσού. Μια προσπάθεια η οποία διέρχησε κάτι περισσότερο από ένα χρόνο με τη συμβολή αρκετών, τους οποίους θα αναφέρουμε στην συνέχεια αναλυτικά και είμαστε υπόχρεοι να το πράξουμε, καθώς παρουσίασαν πάρα πολύ αναλυτικά και εμπεριστατωμένα μια ιστορία 60 χρόνων για την οποία περηφανεύεται ο κάθε οπαδός και φίλαθλος του Απόλλωνα Λεμεσού. Πρωτού δώσω τον λόγο στον πρόεδρο του Σωματείου, τον κύριο Ευσταθίου, και αντιπρόεδρο της Ποδοσφαιρικής Εταιρείας, θα ήθελα να ευχαριστήσω προσωπικά όλους τους συναδέλφους οι οποίοι έδειξαν τον καλύτερο τους εαυτό για να διεκπεραιώσουμε ένα δύσκολο εγχείρημα και να παρουσιάσουμε ό,τι καλύτερο στους χιλιάδες φίλους του Απόλλωνα. Καλημέρα σας, κύριοι. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την εδώ σας παρουσία με αφορμή την παρουσίαση του ιστορικού λευκόματος, το οποίο εκδίδεται με αφορμή τη συμπλήρωση 60 χρόνων αγώνων και ιστορίας του Απόλλωνα Λεμεσού. Μια συλλεκτική και μοναδική έκδοση, μέσα από την οποία ο κάθε περήφανος Απολλωνίστας θα έχει την ευκαιρία να αναβιώσει λεπτομερώς και εμπεριστατωμένα την ιστορική πορεία που έχει διαγράψει τα τελευταία 60 χρόνια ο Σύλλογος. Μια παράθεση ντοκουμέντων και γεγονότων τα οποία δεν επιδέχονται καμίας απολύτως αμφισβήτησης και ταυτόχρονα δίνουν ξεκάθαρες απαντήσεις σε όσους προσπαθούν διαχρονικά να αλλοιώσουν την επιβλητική ύπαρξη του γιου της Λεμεσού, του Απόλλωνα. Ως Διοικητικό Συμβούλιο της Ποδοσφαιρικής Εταιρείας δώσαμε τρομερή έμφαση στη συγκεκριμένη έκδοση, επενδύοντας χρόνο και χρήμα, έτσι ώστε ο κάθε περήφανος Απολλωνίστας να έχει το δικό του σπίτι, σε ένα μόλις βιβλίο, μια πελώρια και ένδοξη και ανόλευκη ιστορία. Ως πρόεδρος του Σωματείου και αντιπρόεδρος της Ποδοσφαιρικής Εταιρείας του Απόλλωνα, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές αυτής της εκπληκτικής ομολογουμένως προσπάθειας. Τον υπεύθυνο έκδοσης, κύριο Χριστόφορο Γεωργιάδη. Το προσωπικό της Ποδοσφαιρικής Εταιρείας, διευθυντή κύριο Γιώργο Παπαγιάννη. Υπεύθυνη μάρκετινγκ κυρία Κούλα Σταυρινίδου. Υπεύθυνον επικοινωνίας Πανούριο Κωνσταντίνο. Τη δημοσιογραφική ομάδα Μιχάλη Μπάντη, Μάριο Ναταλιώτη, Ονησίφορο Σταύρου, Ηλία Πονηρό, Άθο Παπά Μιχαήλ και Δημήτρη Χριστοφόρου. Τους Σάκη Σαβίδη, Χάρη Βαγόρου, Μιχάλη Μιχαήλ και Γιώργο Γεωργίου για την παρεχώρηση του φωτογραφικού υλικού. Ευχαριστίες μου και στις κυρίες Μαρία Πατσαρίδου και Δώρα Γεωργιάδου για τις διορθώσεις του κειμένου. Τέλος, αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω ιδιαίτερα εκ μέρους όλου του Διοικητικού Συμβουλίου τον μέγα χορηγό της έκδοσης, την εταιρεία Columbia Ship Management. Καθώς επίσης και τους χορηγούς εταιρείες, την εταιρεία Primetel, την εταιρεία Cartex και τον διευθυντή της κ. Δημήτρη Κουλουντή, την εταιρεία Τραπαλίδης και τον διοκτήτη κ. Γιάννο Τραπαλίδη, την εταιρεία Άριστος Office και τον διοκτήτη κ. Άριστο Παπαστηριανού. Σας ευχαριστώ. Περάσουμε στην παρουσίαση του λευκόματος. Όπως προανέφερε ο κύριος Ευσταθίου, πρόκειται για μια πολυτελή έκδοση 500 σελίδων. Ένα λεύκομα για το οποίο εργάστηκε μια πολύ μεγάλη ομάδα εκλεκτών δημοσιογράφων, διαφημιστικό γραφείο, φωτογράφοι, εθελοντές και όλο το προσωπικό της εταιρείας Απόλλων Ποδόσφαιρο. Μια εργασία η οποία ξεκίνησε στα τέλη του 2013 και ολοκληρώθηκε 1,5 χρόνο μετά. Με κάποιο τρόπο θα πρέπει να περαστεί το μήνυμα ότι δεν υπήρξε καθυστέρηση. Να πούμε ότι προσπαθήσαμε να βρούμε κρυφές πτυχές, θέλαμε κάτι ξεχωριστό. Υπήρχαν και άλλα βιβλία τα οποία παρέθεταν πολύ μεγάλα κεφάλαια της ιστορίας του Απόλλωνα. Όμως θέλαμε να δώσουμε έμφαση και ανάλυση στην πορεία όλων ανεξαιρέτως των τμήματων, γιατί νομίζω πολύ λίγοι φίλοι του Απόλλωνα γνώριζαν και για τον μουσικό όμιλο και για την ομάδα handball του Απόλλωνα και για πολλά άλλα τμήματα τα οποία έχουν προσφέρει επιτυχίες και έχουν χαρίσει τίτλους και δικά τους κεφάλαια στην πλούσια ιστορία του συλλόγου. Από εκεί πέρα θεωρώ ότι η διασταύρωση όλων των πληροφοριών, όλων των στατιστικών στοιχείων, αναφορών, ημερομηνιών δίνουν την ευκαιρία στον κάθε Απολλωνίστα, όπως είπαμε και νωρίτερα, να ζήσει στιγμή-στιγμή, βήμα-βήμα
όλη αυτή την εμβληματική και επιβλητική παρουσία του Απόλλωνα Λεμεσού σε όλα τα αθλητικά και κοινά δρόμενα του τόπου. Από εκεί πέρα, επαναλαμβάνω ότι για μας αποτελεί πολύ μεγάλη τιμή, είναι παρακαταθήκη για τους Απολλωνίστες και είμαστε σίγουροι ότι με τον τρόπο με τον οποίο εργάζεται η εταιρεία Απόλλων Ποδόσφαιρο σε συνεργασία πάντοτε με το Σωματείο και τον κύριο Ευσταθίου, τα επόμενα χρόνια θα προσθέσουμε και άλλες χρυσές σελίδες στην ήδη πλούσια ιστορία του Συλλογού. Έχετε παραλάβει τα αναμνηστικά λευκόματα και εσείς. Σας ευχαριστώ για πολλοστήφορο όπως και τους χορηγούς. Αν έχετε οποιαδήποτε ερώτηση άλλη η οποία αφορά αποκλειστικά και μόνο την έκδοση του λευκόματος, είμαστε στη διάθεσή σας. Πώς μπορούμε, με ποιον τρόπο μπορούμε να παραλαμβάνουμε τη φίλη του Απόλλωνα τα λευκόματα? Καταρχάς, οι κάτοχοι των εισιτήριων διαρκείας δικαιούνται από πέρσι. Εκτός ποια κατηγορία, νομίζω όλες τις κατηγορίες, εκτός των junior, το οποίο είναι εντάξει, συμβολικό το ποσό το οποίο δίνουν για κάρτα διαρκείας. Με την επίδειξη του εισιτηρίου διαρκείας εδώ στα γραφεία, θα αφαιρεί το κωδικός του εκάστοτε διαρκείας από το πρόγραμμα, έτσι ώστε ο κάθε κάτοχος του να παίρνει το δικό του λεύκομα, το οποίο θα κοσμεί την δική του βιβλιοθήκη. Τιμή. 40 ευρώ. 40 ευρώ. Θα τα έχουμε από τα γραφεία. Είμαστε σίγουροι όμως σύντομα θα έχουμε και από νέο χώρο έκδοσης και παραχώρησης και διάθεσης των λευκομάτων.